γυμνάσιο ηλικιακές τάξεις Λαμπίας, ένας Τούρκος στο Παρίσι και Άβρα. Μου κάθιζε τα φλίζια διακοπές, μπροστά μαθήματα μου λες, φωτογραφίες στέλνεις απ' το Λουβρό και άλλες με το κάτω σου το Τούρκο. Ο Τούρκος να πηδάει στα σκαλιά και ύστερα παιχνίδι να σου κάνει, στην κάμπα σου να τρέμει μια ουρά. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει, στην κάμπα σου να τρέμει μια ουρά. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει. Ζηλεύω το μικρό σου το γατί, στα πόδια σου κοιμάμαι όταν διαβάζεις. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί, ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί, ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Από την πόρτα σας θα πω, θα δω το μήλιο στο κιλό και με το όμορφο στενό χαμόγελό σου μια καλημέρα θα σου πω. Μετά θα φύγω, θα χαθώ κι ίσως με ξαναδείς μονάχα στον όνειρό σου. Γιατί μ' αέρας που περνά μέσα στις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να κλείσουν. Γιατί με άβρες φέρνει ύπνο η καθάκια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Πέφτω ψηλά για το βουνό κι ύστερα πέφτω στο κρεμό και ταλαντεύω μες στα βάθη και στα ύψη και κουβαλάω μες στη σιγή μια ανυπόταχτη κραυγή και κάποια ανυπόπτη ελπίδα που έχει στύψει. Γιατί μ' αέρας που περνά μέσα στις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίσουν. Γιατί με άβρες παίρνει ύπνο η καθάκια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Πολύ ωραίες φωνές. Μοντέρνος χορός τώρα από το Γυμνάσιο Τρεστένου 2010.